Λοιπόν, τραβάμε. Βλέπετε μια μαυρισμένη οθόνη. Κακό αυτό. Λοιπόν, δεν θα το πιστέψετε, αλλά 500 τουφλάκια δυναμίτη! Ναι. Πολύ σοφή. Θα ανατινάξουμε τη μισή πεδιάδα με 500 TV. Τι TV λέω, τηλεόραση. Sorry. Πώς να το πω πιο απλά. Δυναμίτη, 500 δυναμίτη. Γιατί μου βγαίνει μαυρισμένη οθόνη. Ένα λεπτάκι παρακαλώ. Ωραία, συνεχίζουμε. Κοίτα πόσο χώρο τρώει. Λοιπόν, θα κάνουμε την πύρινη καταστροφή, την έκρηξη. Προσπαθούσα να φτιάξω ένα πύραυλο και μου ήρθε μετά αυτή η ιδέα. Λοιπόν, ό,τι δείτε, κάντε το share, κάντε εγγραφή, γιατί αυτό δεν θα το ξαναδείτε πουθενά αλλού. Έψαξα στο YouTube, δεν βρήκα παρόμοια, αλλά έφτιαξα. Κάτσε μισό λεπτό. Αυτό το... όχι. Όχι! Τι στο καλό! Δεν είναι αυτό! Μου διαγράφτηκε πώς. Λοιπόν, μα ακούστε τι έγινε. Είχα φτιάξει ένα μικρότερο. Είναι το μεγαλύτερο TNT που έχετε δει. Είχα φτιάξει... πώς να το πω. Ένα μικρότερο. Και βγαίνει λίγο από την εφαρμογή. Και έγινε κομμάτια. Κοίτα εδώ, μωρό μου. Αχ, κοίτα εδώ. Το μεγαλύτερο TNT που έχεις δει. Ναι. Μιλάω κάπως περίεργα, έτσι. Το μεγαλύτερο TNT που έχει δει αυτός ο πλανήτης. Το μεγαλύτερο Λοιπόν, ξεκινάμε. Τι μπαταρία έχω. 5, 4, 3, 2, 1. Βοήθεια. Κόλλησε. Ανατιναζόμαστε τώρα. Παιδιά. Βοήθεια. Κόλλησε η οθόνη. Δεν θα βρω τίποτα μετά. Τι στο καλό. Ο Χριστός και Παναγία τι έγινε. Ο Χριστός και Παναγία. Νομίζω πως τελείωσε. Πάμε να δούμε. Τι έμεινε και τι δεν έμεινε. Πω, κόλλησε. Παιδιά, τι έγινε μόλις τώρα. Καλά, μαμά.